Το μόνο που ήθελα ήταν να χαρίσω στον εαυτό μου ένα ταξίδι για τα 65 γενέθλιά μου. Ανταυτού, ο σύζυγός μου το αποκάλεσε χανοησίες και η κόρη μου είπε να μην δημιουργώ προβλήματα. Ούτε μια φορά δεν ρώτησαν τι ήθελα. Για αυτούς, ήμουν απλώς η βοήθεια, μια υπηρέτρια, ένα στήριγμα, ένα σιωπηλό στοιχείο στο παρασκήνιο της ζωής τους, και όταν τελικά έκανα εκείνο το ταξίδι, εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία για να φέρει την ερωμένη του στο σπίτι, πέταξε όλα μου τα πράγματα και μου φώναξε, φύγε από το σπίτι μου. Αλλά εγώ απλώς χαμογέλασα γιατί δεν είχε ιδέα. Ήμουν ήδη προετοιμασμένη, όλα ξεκίνησαν στα 65 γενέθλιά μου. Έκανα εγγραφή σε μια ομάδα ξενάγησης για ηλικιωμένους. Όταν το έμαθε ο Γουόλτερ, χτύπησε το πυρούνι του πάνω στο τραπέζι της τραπεζαρίας, με το μέταλλο να χτυπάει στο ξύλο με έναν οξύ κρότο που αντιχούσε στο δωμάτιο. «Είσαι πολύ μεγάλος για τέτοιες αηδίες», ξεσπάθωσε, με τη φωνή του χαμηλή και ψυχρή. Σαν δάσκαλος που μαλώνει ένα παιδί που δεν συμπεριφέρεται σωστά. Η Ελίζα συνοφριώθηκε, με τον τόνο της να διανθίζεται με αποδοκιμασία. «Μαμά, αν πραγματικά φύγεις, ποιος θα πάρει τη Μέισι?» Τους κοίταξα και τους δύο και ένιωσα σαν να δικάζομαι, με μοναδικό μου έγκλημα ότι ήθελα κάτι για τον εαυτό μου. Και εκείνη τη στιγμή, κάτι μέσα μου άλλαξε. Είχα βαρεθεί, δεν ήθελα να είμαι απλώς η γυναίκα του Γουόλτερ. Δεν ήθελα να είμαι μόνο η μαμά της Ελίζα. Ή απλά, γιαγιά της Τζούναπαρ και της Μέιζι. Αυτή τη φορά ήθελα να είμαι ο εαυτός μου. Μόνο εγώ, νωρίς εκείνο το πρωί, πήγα στο μανάβικο και γέμισα 2 βαριές σακούλες με υλικά. Εξάλλου, η σημερινή μέρα ήταν ξεχωριστή. Ήθελα να ετοιμάσω ένα σωστό σπιτικό δείπνο για να το γιορτάσω. Έφτιαξα την αγαπημένη του Γουόλτερ, κρεμόδι κοτόσουπα, στη συνέχεια έψισα παϊδάκια με δεντρολίβανο, όπως ακριβώς άρεσαν στην Ελίζα. Για τις 2 μικρές εγγονές μου, έφτιαξα το δικό τους ξεχωριστό μενού, φρέσκα μάφινς με βατόμουρα και πουτίγκα καραμέλας, και για μένα. Έφτιαξα κάτι που λαχταρούσα εδώ και καιρό, καβούρια στο φούρνο με βούτυρο σκόρδου. Ο Γουόλτερ πήρε μια γουλιά από τη σούπα, ζάρωσε τη μύτη του και μουρμούρισε, λίγο πολύ αλμυρή. Την επόμενη φορά, μείωσε το αλάτι. Η Ελίζα τον κοίταξε και μετά έβαλε το χέρι της γύρω μου. «Μπαμπά, οι γευστικοί σου κάλικες είναι γελίοι. Νομίζω ότι είναι τέλειο». Η μαγειρική της μαμάς ήταν πάντα η αγαπημένη μου. Γύρισε προς το μέρος μου με ένα χαμόγελο. «Στην πραγματικότητα, μαμά, σχεδιάζαμε να σε πάμε σε ένα ωραίο εστιατόριο για τα 65 γενέθλιά σου. Απλώς, ξέρεις, έγιναν απολύσεις στην εταιρεία και το μπόνους μου κόπηκε πάλι». Της χάιδεψα το χέρι και χαμογέλασα. «Δεν πειράζει, γλυκιά μου. Είναι πιο ζεστά από το σπίτι. Μου αρέσει να τρώω εδώ μαζί σας». Η Ελίζα χαμογέλασε και έγνεψε. «Έχεις δίκιο, μαμά. Έλα, φάε κι άλλο». Χαμογέλασα κι εγώ και έπιασα το πυρούνι μου, έτοιμη να βουτήξω στο ψητοκαβούρι μου. Ακριβώς τότε χτύπησε το τηλέφωνο μου. Η τραπεζαρία ήταν πολύ θορυβώδης. Οπότε βγήκα στο μπαλκόνι για να απαντήσω στο τηλεφώνημα. Δεν κράτησε πολύ, 10 λεπτά το πολύ. Αλλά όταν επέστρεψα στο τραπέζι, το πιάτο μου ήταν εντελώς άδειο. Το καβούρι είχε εξαφανιστεί. Ακόμα και τα κελύφη είχαν απομακρυνθεί. Το μόνο που είχε απομείνει ήταν μερικές ραβδόσεις σάλτσας στο πιάτο. Στάθηκα εκεί για ένα δευτερόλεπτο, σκανάροντας το τραπέζι. Η Ελίζα μου χάρισε ένα αμήχανο χαμόγελο. «Μαμά, αυτό το τηλεφώνημα άργησε πολύ. Έλα να καθίσεις, να φας κάτι». Αναστέναξα απαλά και κάθισα, πιάνοντας άλλη μια κουταλιά σούπα. Ο Γουόλτερ, ήδη ενοχλημένος, μίλησε ξανά. «Ποιος το διάολο σε έπαιρνε τηλέφωνο για τόση ώρα, και μιας και το έβαλε στα πόδια, δώσε μου το καλαμποκόψωμο». Έσπρωξε το άδειο πιάτο του προς το μέρος μου. Ενστικτωδώς το σήκωσα και σηκώθηκα για να κατευθυνθώ προς την κουζίνα. Ήταν η Νόρα. Είπα πάνω από τον ώμο μου. Μου τηλεφώνησε για να μου ευχηθεί για τα γενέθλιά μου. Δεν μπόρεσα παρά να γελάσω. Είπε ότι πρέπει να μπούμε σε μια ταξιδιωτική ομάδα μαζί. Να πάμε στην Ουάσιγκτον να δούμε το μνημείο του Λίνκον και το Καπιτόλιο. Είπε ότι αν δεν πάμε σύντομα, τα γόνατά μας δεν θα αντέξουν. Αυτό το ταξίδι ήταν μια κρυφή μου επιθυμία εδώ και χρόνια. Πάντα ήθελα να σταθώ μπροστά σε αυτό το πανύψηλο άγαλμα του Λίνκον στο National Mall, να κοιτάξω την πισίνα που αντανακλά και να νιώσω τον απόϊχο της ιστορίας. Ο Γουόλτερ είχε πάει μια φορά πριν από χρόνια. Είχε επιστρέψει χωρίς να εντυπωσιαστεί. Τίποτα το ιδιαίτερο σε αυτό το μέρος, είχε πει. Ποτέ δεν ρώτησε αν ήθελα να πάω. Η Ελίζα είχε πει ότι με υποστήριζε να ταξιδέψω,
αλλά πάντα πρόσθετε, μόλις τα παιδιά αρχίσουν το σχολείο, θα το κάνουμε πραγματικότητα. Η Τζούναπαρ είναι στην 5η τάξη τώρα. Η Μέισι είναι ήδη στο δημοτικό. Αλλά δεν το ανέφερε ποτέ ξανά. Δεν την κατηγορώ, η ζωή της είναι μια θολούρα από προθεσμίες και χάος. Κάθε μέρα είναι ένας αγώνας δρόμου ενάντια στο ρολόι, παρόλα αυτά, κατά βάθος το ήξερα. Αν συνέχιζα να περιμένω, θα ήταν πολύ αργά για όλα. Έτσι φέτος έκανα ένα δώρο στον εαυτό μου. Ένα ταξίδι. Για να εξοικονομήσω χρήματα, δήλωσα συμμετοχή σε μια σύντομη απόδραση που μου πρότεινε το Κοινοτικό Κέντρο Ηλικιωμένων. 3 μέρες, 2 νύχτες, συμπεριλαμβάνονται γεύματα και διαμονή. Το όλο πράγμα κόστισε μόνο $500. Η Νόρα αμέσως συνοφριώθηκε. Πάω στοίχημα ότι μια τέτοια φτηνή εκδρομή θα σε παρασύρει σε ένα σωρό μαγαζιά με σουβενίρ. Εκείνη χαμογέλασε και την πείραξε. Ποιος ξέρει, μπορεί και να σε κλειδώσουν σε ένα και να σε αναγκάσουν να αγοράσεις έναν μαγνήτη ψυγείου. Γέλασα και σήκωσα τους ώμους. Δεν έχει σημασία. Δεν χρειάζεται να αγοράσουμε τίποτα. Ακόμα κι αν μας μιλάνε με το στόμα ανοιχτό. Μπορούμε απλά να ρίξουμε μια ματιά και να φύγουμε, κούνησε το κεφάλι της. Άιρις, όλη σου τη ζωή τσιμπάς στις δεκάρες και τώρα, ακόμα και στα 65 γενέθλιά σου, ακόμα δεν θέλεις να ξοδέψεις κάτι για τον εαυτό σου. Είμαι ευτυχισμένη. Μόνο αυτό έχει σημασία, χαμογέλασα. Αυτό το ταξίδι είναι το δώρο μου στον εαυτό μου. Όμικρον με τόνο, τι και αν πεις, η εορτάζουσα έχει τον τελευταίο λόγο. Η Νόρα γέλασε και πάλι και είπε, τότε ακριβώς ο Γουόλτερ άφησε κάτω το μαχαίρι και το πυρούνι του, με το πρόσωπό του να σκοτεινιάζει καθώς με κοιτούσε. Τι είπες, πραγματικά θα πας στην Ουάσιγκτον? Έκανα μια παύση. Ναι, θα πάω. Εκείνος χλέβασε, με τον θυμό του να βράζει. Στην ηλικία σου, να τρέχεις σαν ανόητος, σταμάτα να σπαταλάς χρήματα. Η φωνή του ήταν ψυχρή και σκληρή σαν ατσάλινη πόρτα που κλείνει, μια ανατριχύλα πέρασε από το στήθος μου. Η Ελίζα μπήκε γρήγορα μέσα. Μπαμπά, μη μιλάς έτσι στη μαμά, για μια φευγαλαία στιγμή. Ένιωσα μια αναλαμπή ζεστασιάς. Ίσως τελικά πήρε το μέρος μου. Αλλά τότε τα επόμενα λόγια της με χτύπησαν σαν χαστούκι. Μαμά, άκουσε τον μπαμπά, εντάξει, ακύρωσε το ταξίδι. Ας μην προκαλέσουμε προβλήματα στο σπίτι. Σηκώθηκε και με τράβηξε απαλά πίσω στο τραπέζι, πιάνοντας το πιάτο μου, προσπαθώντας να βοηθήσει. Αλλά τα χέρια μου γλίστρησαν, το πιάτο έπεσε στο πάτωμα, σκορπίζοντας παντού τον πουρέ και τα μακαρόνια, ο Γουόλτερ χτύπησε το τραπέζι και χλέβασε. Δεν μπορείς να χειριστείς ούτε ένα πιάτο και νομίζεις ότι είσαι ικανή να ταξιδέψεις, το βλέμμα στα μάτια του τα έλεγε όλα. Ποτέ δεν κέρδισες ούτε $1, ποτέ δεν πρόσφερες τίποτα σε αυτή την οικογένεια. Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι σου αξίζει να απολαμβάνεις τη ζωή, μπαμπά, αρκετά, είπε ξανά η Ελίζα, προσπαθώντας να εκτονώσει την ένταση. Μαμά, απλά καθάρισε το χάλι, εντάξει. Μετά φάε κάτι. Το φαγητό κρυώνει, αλλά εγώ δεν κουνήθηκα. Απλά καθόμουν εκεί και κοιτούσα το άδειο πιάτο. Κρύο. Είχε μείνει έστω και κάτι στο τραπέζι που πραγματικά ήθελα να φάω, η Ελίζα δίστασε. Μαμά, τι εννοείς? Εννοώ το ψητό καβούρι που περίμενα με ανυπομονησία, επιβίωσε τίποτα από αυτά, ο Γουόλτερ, τώρα εξοργισμένος, έβαλε το χέρι του στο πιάτο της Μέισι, τάρπαξε ένα κομμάτι καβουρμά και το πέταξε στο δικό μου. Το θέλεις τόσο πολύ, ορίστε. Τώρα είσαι ευχαριστημένος. Η σάλτσα πιτσίλησε την ποδιά μου, ο Γουόλτερ χτύπησε τη γροθιά του στο τραπέζι. Αν δεν ήταν τα παιδιά, θα σου έδινα ένα πραγματικό μάθημα τώρα. Μετά έφυγε με ορμή και χτύπησε την πόρτα του υπνοδωματίου πίσω του. Καθόμουν εκεί και κοιτούσα την Ελίζα. Η έκφρασή της είχε αλλάξει, υπήρχε ένα ίχνος εξάντλησης, ίσως και αγανάκτησης. Αναστέναξε, πήρε τη Μέισι στην αγκαλιά της και εξαφανίστηκε στο δωμάτιό της. Ο γαμπρός μου, ο Κόλιν, στάθηκε στο πλάι με αμήχανη σιωπή και τελικά είπε, Ήρις. Ξέρεις. Τα ταξίδια μπορεί να γίνουν πολύ ακριβά. Άκουσα ότι μπορεί να κοστίσει αρκετές $1,000 τουλάχιστον. Μήπως το ξέχασε, οι γονείς του δεν πήγαν μόνο πέρυσι στην Ουάσιγκτον. Συμμετείχαν επίσης σε μια ξενάγηση σε όλη την Ευρώπη. Και όχι σε μια οποιαδήποτε ξενάγηση. Πολυτελείς εκδρομές, κορυφαίες, με μηδενικές στάσεις για ψώνια. 3.000 το άτομο. Και φυσικά η Ελίζα και ο Κόλιν πλήρωσαν για όλα αυτά, έκαναν το ένα ταξίδι μετά το άλλο, επιδεικνύοντας τις περιπέτειες τους σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης.
Πισίνες σε θέρετρα, γαλλικά δείπνα, αποκλειστικές VIP ξεναγήσεις. Καθόμουν στο σπίτι και ξεφύλιζα τις φωτογραφίες τους και ναι, τους ζήλευα. Πώς θα μπορούσα να μην το κάνω, ο Κόλιν συνέχισε, φυσικά και θα φροντίσουμε να ταξιδέψεις κι εσύ. Απλά, όχι αυτή τη στιγμή. Αλλά σας υπόσχομαι ότι θα το κάνουμε. Κάποια μέρα. Αλλά πότε οι υποσχέσεις του σήμαιναν κάτι, για μένα, ήταν απλώς άλλη μια ευγενική δικαιολογία. Ένας τρόπος να με ξεφορτωθούν. Και είχα βαρεθεί να περιμένω. Έχω τις δικές μου οικονομίες, Κόλιν, είπα σχεδόν αθόρυβα. Δεν θα ξοδέψω τα χρήματά σου, δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Έξινε αμήχανα το κεφάλι του. Ήρις, μην το λες αυτό. Η Ελίζα και εγώ υποσχεθήκαμε πραγματικά να σε πάμε μια μέρα ταξίδι. Απλά, τα πράγματα είναι δύσκολα αυτή τη στιγμή, αλλά μόλις βρεθούμε σε καλύτερη οικονομική κατάσταση, σίγουρα θα το κάνουμε. Τον απομάκρυνα, κόβοντας του το νήμα. Είχα ακούσει αρκετές από αυτές τις κενές υποσχέσεις όλα αυτά τα χρόνια. Πήρε το μήνυμα και σιώπησε, με το δωμάτιο να γεμίζει με μια πυκνή αμήχανη ένταση, το τραπέζι ήταν γεμάτο με μισοφαγωμένο φαγητό, η ζεστασιά είχε χαθεί προπολού, αντικατασταθεί από μια θαμπή ψύχρα στον αέρα. Στάθηκα ήσυχα και γονάτισα για να μαζέψω τα θραύσματα από το πιάτο που μου έπεσε νωρίτερα. Δεν ήθελα η Τζούναπαρ ή η Μέιζι να τρέξουν έξω και να τα πατήσουν. Αλλά μετά από μόλις 2 κομμάτια. Ένας οξύς πόνος διαπέρασε το κάτω μέρος της πλάτης μου. Ένας παλιός τραυματισμός, που κουβαλούσα από τότε που γεννήθηκε η Μέιζι. Τότε, μετά τη γέννηση της Ελίζα, όλη η οικογένεια είχε επικεντρωθεί στο νέο μωρό. Η Τζούναπαρ είχε σκυθροπήσει εκείνη την ημέρα, κρυμμένη κάτω από τα σκεπάσματα και κλαίγοντας ήσυχα, είχα καθίσει δίπλα της και τη ρώτησα απαλά, τι συμβαίνει, γλυκιά μου. Μέσα από τα δάκρυά της, ψιθύρισε, γιαγιά, εσύ και η μαμά αγαπάτε τη Μέιζι περισσότερο από εμένα τώρα, η καρδιά μου πονούσε. Την τράβηξα σε μια αγκαλιά. Φυσικά και όχι. Η γιαγιά σας αγαπάει και τις δύο, πάντα. Από τότε, έγινα το αριστερό χέρι της Τζούναπαρ και το δεξί της Μέιζι. Τα κορίτσια δεν ήταν βαριά, αλλά το να τις κρατάω και τις δύο για ώρες κάθε μέρα τελικά είχε το τίμημά του. Έτσι άρχισε ο πόνος στην πλάτη, που δεν έφυγε ποτέ, πέρασε μια ώρα. Το σπίτι έγινε πάλι ήσυχο, η Ελίζα βγήκε επιτέλους από την κρεβατοκάμαρα. Όταν είδε την ακαταστασία που επικρατούσε ακόμα στο πάτωμα, συνοφριώθηκε. «Μαμά! Δεν το έχεις καθαρίσει ακόμα, τι θα γίνει αν τα παιδιά βγουν έξω και το πατήσουν?» Την κοίταξα και μίλησα ήρεμα. «Μπορείς να το καθαρίσεις, ο Κόλιν θα μπορούσε να το καθαρίσει. Ο πατέρας σου θα μπορούσε να το καθαρίσει. Τι είστε όλοι σας νήπια, οι δουλειές του σπιτιού είναι μόνο δική μου ευθύνη?» Πάγωσε για ένα δευτερόλεπτο, μετά κάθισε δίπλα μου και μου έπιασε απαλά το χέρι. «Μαμά, μην αναστατώνεσαι. Αν δεν θέλεις να ασχοληθείς με αυτό, μπορούμε να το καθαρίσουμε αύριο». Έκανε μια παύση, με τον τόνο της να μαλακώνει. «Μαμά, δεν είναι ότι δεν θέλω να ταξιδέψεις, αλλά σκέψου το. Αν φύγεις εσύ, τι θα γίνει με την Τζούνιπερ και τη Μέιζι, ποιος θα τις πάρει και θα τις αφήσει, ειδικά η Μέιζι, είναι πιο κοντά σου. Θα σου λείψει και αυτή, σωστά, τι λες να περιμένουμε λίγο ακόμα, ίσως όταν μεγαλώσουν, τότε να μπορέσεις να φύγεις?» Τράβηξα το χέρι μου μακριά και την κοίταξα, με τη φωνή μου σταθερή και αποφασιστική. «Ελίζα, περίμενα αρκετά. Θυμάσαι, αφού γέννησες την Τζούναπαρ. Είπες ότι θα έχω περισσότερο ελεύθερο χρόνο μόλις ξεκινήσει το νηπιαγωγείο και θα μπορούσα επιτέλους να πάω κάπου, αλλά μετά άρχισε το νηπιαγωγείο και είπες ότι η σχολική ημέρα τελείωνε πολύ νωρίς και ότι με χρειαζόσουν για να την πάρω. Όταν έφτασα στην πρώτη δημοτικού, έμεινες έγκυος στη Μέιση, τώρα η Μέιση πηγαίνει στο δημοτικό και εσύ μου ζητάς ακόμα να περιμένω». Έκανα μια παύση, με τη φωνή μου απαλή αλλά ακλόνητη. «Ελίζα, είμαι 65 ετών. Δεν ξέρω πόσα χρόνια αναμονής μου έχουν απομείνει, θέλω απλώς να πάω να δω το μνημείο του Λίνκολν. Να περπατήσω στο National Mall. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλο αίτημα αυτό», χαμήλωσε το κεφάλι της, τα δάχτυλά της έπιαναν νευρικά το στρίφωμα του πουκαμίσου της, χαμένη στις σκέψεις της. Μετά από μια μακρά σιωπή, μουρμούρισε. «Αλλά αν δεν είσαι εδώ, ποιος θα πάει τα παιδιά στο σχολείο?» Έδωσα ένα πικρό χαμόγελο. Έκανε λάθος, υπήρχαν άλλοι άνθρωποι που θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Τα πεθερικά της ήταν και οι δύο συνταξιούχοι. Περνούσαν κάθε μέρα χαλαρά στο σπίτι. Ήταν περισσότερο από ικανοί να παίρνουν και να αφήνουν τα παιδιά. Το πρόβλημα ήταν ότι η Ελίζα δεν ήθελε να το ζητήσει, όταν πρωτοπαντρεύτηκε,
τα πεθερικά της ήταν υπερβολικά ενθουσιώδη, την πίεζαν να κάνει παιδιά υποσχόμενα, μόλις έρθει το μωρό, θα φροντίσουμε για όλα. Δεν θα χρειαστεί να κουνήσεις ούτε το δαχτυλάκι σου. Αλλά μόλις γεννήθηκε η Τζούναπαρ, όλα άλλαξαν. Ξαφνικά, ήταν πολύ μεγάλη, πολύ κουρασμένη και η φροντίδα ενός μωρού ήταν πιο εξαντλητική από όμικρον με τόνο, τι περίμενε. Μέσα σε ένα μήνα, βρήκαν δικαιολογίες και εξαφανίστηκαν. Η Ηλάιζα κατέληξε να επιστρέψει σε μένα, απογοητευμένη και απογοητευμένη, ακόμα θυμάμαι καθαρά τα λόγια της. «Μαμά, είσαι η μόνη στην οποία μπορώ να βασίζομαι. Μην περιμένεις να τους φέρομαι ευγενικά μετά από αυτό. Θα σε φροντίζω πάντα, όμικρον με τόνο. Τι και αν συμβεί». Το είχε πει με τόση πεποίθηση. Όχι. Τώρα τους επισκέπτεται κάθε χρόνο με δώρα στο χέρι. Πληρώνει τις διακοπές τους. Τους στέλνει σε πολυτελή ταξίδια. Αυτή η πικρή γεύση επέστρεψε στο στόμα μου. Την κοίταξα ψυχρά. «Ηλάιζα, αν ξυπνάς 30 λεπτά νωρίτερα κάθε μέρα, μπορείς να πηγαίνεις μόνη σου την Τζούναπαρ και τη Μέιζη στο σχολείο. Όσο για την παραλαβή τους, πάρε μια μέρα ρεπό. Βάλε τον Κόλι να πάρει μια μέρα ρεπό. Ζήτα το από τους γονείς του». Αυτοί δεν ήταν που υποσχέθηκαν να βοηθήσουν, με κοίταξε εμβρόντιτος, εντελώς ευνηδιασμένος, δεν είπα άλλη λέξη. Σηκώθηκα και γύρισα κατευθείαν στο δωμάτιό μου. Ο Γουόλτερ ήταν ήδη ξαπλωμένος στο κρεβάτι, με τα μάτια κλειστά, φορώντας εκείνη τη γνώριμη έκφραση, εκείνη που έλεγε «Περιμένω τη συγγνώμη σου». Στο παρελθόν πιθανότατα θα ψιθύριζα απαλά. Δεν εννοούσα τίποτα με αυτό. Απλώς μιλούσα για ένα ταξίδι. Δεν θα πάω. Αν αυτό σε στεναχωρεί. Αλλά απόψε ήθελα απλώς να κοιμηθώ. Έσβησα το φως και μπήκα στο κρεβάτι χωρίς να πω κουβέντα, μόλις είχα κλείσει τα μάτια μου όταν ένας οξύς πόνος διαπέρασε τη μέση μου. Με είχε κλωτσίσει. Το χτύπημα με έριξε στο πάτωμα, κουλουριασμένη από την αγωνία, χωρίς ανάσα από τον πόνο. Η Ελίζα και ο Κόλιν άκουσαν τη φασαρία και έτρεξαν προς τα εκεί, χτυπώντας την πόρτα. «Μαμά, μπαμπά, τι συνέβη, είσαι καλά?» Πριν προλάβω να πω οτιδήποτε, η ψυχρή φωνή του Γουόλτερ ακούστηκε από το κρεβάτι. «Σταμάτα να προσποιείσαι. Σήκω επιτέλους, μην γελιοποιείσαι μπροστά στα παιδιά». Η Ελίζα άνοιξε την πόρτα, πλημμυρίζοντας το δωμάτιο με φως. Με είδε ακόμα συντετριμμένη στο πάτωμα. Τα βήματά της κόπασαν. Δίστασε, παραλίγο να κινηθεί για να με βοηθήσει, αλλά ο Γουόλτερ γάβγισε, «Αφήστε την. Ας δούμε πόσο καιρό σκοπεύει να συνεχίσει το θέατρο». Πάγωσε, τα χέρια της εισπάστηκαν ελαφρά, αλλά τελικά δεν κουνήθηκε, κατάπια τον πόνο και σηκώθηκα αργά. Πιάνοντας την άκρη του κρεβατιού. Κοίταξα τον άντρα με τον οποίο είχα περάσει περισσότερα από 30 χρόνια γάμου και δεν ένιωσα τίποτα άλλο παρά κενό. Ο γάμος μας είχε κανονιστεί από τους γονείς μας, τον είχαν επενέσει, έλεγαν ότι ήταν μορφωμένος, αξιόπιστος και ευγενικός. Στο νεκροκρέβατό τους είχαν πει, «Εφόσον σου φέρετε καλά, μπορούμε να είμαστε ήσυχοι». Τον πρώτο χρόνο του γάμου, συμπεριφέρθηκε αξιοπρεπώς. Αλλά όταν γέννησα, όταν το σώμα μου άλλαξε, άλλαξε και το πρόσωπό του, άρχισε να με επικρίνει, να κοροϊδεύει την έλλειψη μόρφωσης, να χλευάζει τον τρόπο που παζαρεύω στην αγορά, να παραπονιέται ότι δεν ήξερα πώς να ντύνομαι, αλλά πώς θα μπορούσα. Μεγάλωνα ένα παιδί, έπλαινα τα ρούχα, μαγείρευα, φρόντιζα όλο τον οικοκυριό. Γύριζε σπίτι περιμένοντας δείπνο στο τραπέζι. Πού θα έβρισκα το χρόνο, την ενέργεια ή τα χρήματα για να γίνω ευπαρουσίαστη? Ποτέ δεν κατάλαβε ότι μια εκλεπτισμένη ζωή απαιτεί χρόνο και χρήματα. Κι όμως, ο πενιχρός μισθός του μόλις και μετά βίας κάλυπτε τις ανάγκες μας και του άρεσε να δανείζει χρήματα στους λεγόμενους φίλους του, από τα οποία δεν επέστρεφε ποτέ ούτε ένα σεντ. Κάθε φορά που του ζητούσα να μου επιστρέψει αυτά τα χρήματα, τραβούσε μια μακρόσυρτη γκριμάτσα. Απλά περνούν μια δύσκολη περίοδο. Θέλεις να κυνηγήσω ανθρώπους για χρέη? Τι θα γίνει με την αξιοπρέπειά μου? Έτσι, έμαθα να τεντώνω κάθε δολάριο μέχρι που σχεδόν σκίστηκε στη μέση. Όλα αυτά τα χρόνια, τον εξυπηρετούσα, συρρυκνώνοντας τον εαυτό μου. Συνέχισα να σκέφτομαι ότι ήταν επειδή δεν ήμουν αρκετά καλή. Δεν ήμουν αρκετά εκλεπτισμένη, δεν ήμουν αρκετά άξια, αλλά τώρα επιτέλους βλέπω την αλήθεια. Δεν έφταιγα εγώ. Ήταν αυτός. Ποτέ δεν άξιζε. «Γουόλτερ, θέλω διαζύγιο». Εκείνο το βράδυ, δεν είπα άλλη λέξη. Καθόμουν στο σαλόνι όλη τη νύχτα, χωρίς να μπορώ να κοιμηθώ. Κοιτάζοντας τα λίγα φθαρμένα ρούχα στα χέρια μου, άρχισα να μαζεύω αθόρυβα τα πράγματά μου. Όλα αυτά τα χρόνια.
Δεν είχα αγοράσει σχεδόν τίποτα καινούριο στον εαυτό μου, έλεγα συνέχεια στον εαυτό μου να αποταμιεύω λίγο ακόμα για να διευκολύνω την οικογένεια. Αλλά τώρα συνειδητοποιώ πόσο μεγάλο λάθος έκανα. Είχα περάσει όλη μου τη ζωή παγιδευμένη σε ρόλους που προορίζονταν για άλλους ανθρώπους. Έγινα η γυναίκα του Walter. Έγινα η μαμά της Ελίζα, έγινα γιαγιά της Τζούναπαρ και της Μέιζι. Και κάπου στην πορεία, ξέχασα ότι ήμουν κι εγώ, σταμάτησα το βλέμμα μου να πέφτει σε εκείνη την παλιά κακοποιημένη βαλίτσα κάτω από το αμυδρό κίτρινο φως. Δεν ήθελα να πάρω τίποτα άλλο μαζί μου. Είχα πάρει την απόφασή μου. Από σήμερα θα ζούσα για τον εαυτό μου. Για μια φορά, καθώς ξημέρωνε, άρπαξα το διαβατήριό μου, τις τραπεζικές κάρτες, την άδεια οδήγησης και το συμβόλαιο του σπιτιού μου και βγήκα από την πόρτα. Πήγα κατευθείαν στο σπίτι της Νόρα. Νόρα, ξέχνα την ξενάγηση με το παζάρι. Θα πάμε στο πολυτελές πακέτο. Κερνάω εγώ. Με κοίταξε εμβρόντιτη με τα μάτια της. Σκανάροντας με από πάνω μέχρι κάτω. Τι συνέβη, ποιος είσαι και τι έκανες με την Ήρις, δεν τα φυλάς πια όλα για την κόρη σου. Χαμογέλασα αχνά και της είπα όλα όσα είχαν συμβεί το προηγούμενο βράδυ. Νόρα, έχω ζήσει μια τόσο αξιολύπητη ζωή, πέρασα πάνω από 30 χρόνια φροντίζοντας τον Walter και στα μάτια του δεν είμαι καν άνθρωπος. Και η κόρη που κρατούσα τόσο σφιχτά, είδε να με πετάει ο άντρας μου από το κρεβάτι και δεν είπε ούτε μια λέξη, δεν μπόρεσε καν να με βοηθήσει. Χθες το βράδυ ήταν τα 65 γενέθλιά μου και δεν έφαγα ούτε μια μπουκιά. Η φωνή μου κόλλησε στο λαιμό μου. Τα μάτια μου θόλωσαν από τα δάκρυα. Η Νόρα μου χάιδεψε απαλά τον ώμο. Τότε αυτό είναι τέλειο, επιτέλους το είδες αυτό που είναι. Από εδώ και πέρα, δεν χρωστάς σε κανέναν τίποτα. Ήρθε η ώρα να ζήσεις τη δική σου ζωή, σκούπισα το πρόσωπό μου και στάθηκα όρθια. Έχεις δίκιο. Από σήμερα, τελείωσα με τα προβλήματά τους. Ας κλείσουμε την περιοδεία της κορυφαίας κατηγορίας και ας βγούμε στο δρόμο, στο αεροδρόμιο. Μόλις βγήκα από το αυτοκίνητο και έπιασα τις αποσκευές μου, το τηλέφωνό μου άρχισε να χτυπάει. Χόουλνταρ. Απέρριψα την κλήση χωρίς δισταγμό. Τότε τηλεφώνησε η Ελίζα. Πάτησα ξανά το χαρνητικό. Η Νόρα γύρισε προς το μέρος μου και μου σήκωσε τον αντίχειρα, γι' αυτό ακριβώς μιλάω. Επιτέλους παίρνεις αποφάσεις για τον εαυτό σου, στιγμές αργότερα, τα γραπτά μηνύματα κατέκλυσαν σαν καταιγίδα. Το ένα μετά το άλλο από τον Walter. Αν βγεις από αυτή την πόρτα, μην κάνεις τον κόπο να γυρίσεις πίσω. Αν τολμήσεις να πας στην Ουάσιγκτον, ούτε να διανοηθείς να ξαναπατήσεις το πόδι σου σε αυτό το σπίτι, μετά ακολούθησαν τα μηνύματα της Ελίζα. Μαμά, αλήθεια έφυγες, πραγματικά ταξιδεύεις. Μαμά, σε παρακαλώ μην το κάνεις αυτό. Ο μπαμπάς είναι πραγματικά έξαλλος. Μαμά, δεν έφτιαξες καν πρωινό. Η Τζούναπαρ και η Μέιζι θα αργήσουν. Μαμά, σε παρακαλώ γύρνα πίσω, κοίταξα σιωπηλά την οθόνη και μετά έκλεισα το τηλέφωνο. Είχα επιτέλους αποφασίσει. Η νέα μου ζωή ήταν έτοιμη να ξεκινήσει, και ναι. Ήταν πραγματικά μια πολυτελής ξενάγηση. Όλα ήταν διαφορετικά. Το φαγητό ήταν εξαιρετικό. Τα καταλύματα ήταν άνετα και κάθε δρομολόγιο ήταν σαν να είχε σχεδιαστεί κατά παραγγελία. Σε κάθε χώρο υπήρχε αποκλειστική είσοδος, χωρίς ουρές, χωρίς χάος, είχαμε ακόμη και έναν προσωπικό βοηθό ξενάγησης που μας ενημέρωνε καθημερινά. Μέσα σε λίγες μόνο ημέρες, η Νόρα και εγώ είχαμε δειπνήσει σε όλα τα καλύτερα τοπικά εστιατόρια, είχαμε εξερευνήσει αμέτρητα μουσεία και ιστορικά αξιοθέατα, σταθήκαμε στο National Mall, ατενίζοντας ήσυχα το μνημείο του Λίνκολν. Επισκεφτήκαμε το Καπιτόλιο, τα μουσεία Smithsonian, τους γραφικούς δρόμους του Τζόρσταουν. Περπατήσαμε σχεδόν σε όλα τα εικονικά μονοπάτια της Ουάσιγκτον, όλο το βάρος που πίεζε την καρδιά μου για χρόνια. Ένιωσα ότι ο άνεμος την παρέσυρε μακριά. Ο Walter και η Ελίζα δεν τηλεφώνησαν ποτέ ξανά, πιθανώς ελπίζοντας ότι η σιωπή θα με έκανε να συνέλθω. Αλλά δεν το ήξεραν, αυτή τη φορά, δεν θα γυρίσω πίσω. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού, ήρθα σε επαφή με έναν μεσίτη για να ξεκινήσω τη διαδικασία πώλησης του παλιού σπιτιού που μου άφησαν οι γονείς μου. Δεν ήταν μεγάλο σπίτι, αλλά η τοποθεσία ήταν προνομιακή, ακριβώς στο κέντρο της πόλης, και υπήρχε μεγάλη πιθανότητα να το αγοράσει κάποιος εργολάβος στο εγγύς μέλλον. Ο μεσίτης μου έδωσε μια εκτίμηση, περίπου $600,000, πάντα σχεδίαζα να μεταβιβάσω το συμβόλαιο στην Ελίζα κάποια μέρα. Αλλά τώρα άλλαξα τελείως γνώμη.
Ακόμα και μόνο με τους τόκους θα μπορούσα να ζήσω άνετα, γιατί να συνεχίσω να τιμωρώ τον εαυτό μου για ανθρώπους που ποτέ δεν με εκτίμησαν πραγματικά. Αρχικά ήθελα να καταχωρήσω το σπίτι κατά τη διάρκεια του ταξιδιού, αλλά ο μεσίτης είπε ότι θα χρειαζόταν μερικές ενημερωμένες φωτογραφίες μόλις επέστρεφα. Οπότε το απέφυγα προς το παρόν. Σκέφτηκα ότι ο Γουόλτερ και η Ελίζα θα περίμεναν τουλάχιστον μέχρι να επιστρέψω πριν κάνουν οποιαδήποτε κίνηση, αλλά την πέμπτη μέρα, η Ελίζα άρχισε να στέλνει ξανά μηνύματα. «Μαμά, πότε θα γυρίσεις σπίτι?» Νιώθω σαν να έχω ήδη μια νέα μαμά. Η Ντάρλα από το Next Door σχεδόν μετακομίζει, η Νόρα και εγώ δεν κόψαμε το ταξίδι. Περάσαμε 10 ολόκληρες μέρες απολαμβάνοντας τους εαυτούς μας πριν επιβιβαστούμε απρόθυμα στην πτήση της επιστροφής μας, καθώς το αεροπλάνο ανέβαινε ψηλότερα, η πόλη, τα ποτάμια, οι άνθρωποι από κάτω μετατράπηκαν σε έναν μικροσκοπικό χάρτη κάτω από τα πόδια μας. Η Νόρα γύρισε προς το μέρος μου. «Και τώρα τι, πραγματικά θα πάρεις διαζύγιο?» Κούνησα απαλά το κεφάλι μου. «Νόρα, είμαι 65 ετών, το μεγαλύτερο μέρος της ζωής μου βρίσκεται ήδη πίσω μου. Δεν θα συνεχίσω να ζω στη μιζέρια». Εκείνη έγνεψε. «Αν τα πράγματα χειροτερέψουν, έλα να μείνεις στο σπίτι μου για λίγο». Γύρισα σπίτι γύρω στις 3 το απόγευμα. Πήγα στην πόρτα με το κλειδί στο χέρι και συνειδητοποίησα ότι η κλειδαριά δεν τέριαζε. Κοιτάζοντας πιο προσεκτικά, είδα ότι η κλειδαριά είχε αλλάξει. Στεκόμουν εκεί, κρατώντας ακόμα το κλειδί. Με μια παράξενη ομίχλη να με κατακλείζει, κάποτε πίσω από αυτή την πόρτα βρισκόταν το σπίτι στο οποίο είχα αφιερώσει τη ζωή μου για να το χτίσω. Για ένα σύντομο δευτερόλεπτο, σκέφτηκα να καλέσω τον Γουόλτερ ή την Ελίζα για να με αφήσουν να μπω. Μετά άλλαξα γνώμη και κάλεσα έναν κλειδαρά. Ευτυχώς, είχα την πράξη μαζί μου, μόλις επιβεβαίωσε την ιδιοκτησία μου, έπιασε δουλειά. Η νέα κλειδαριά τοποθετήθηκε πριν λίγες μέρες και τώρα την αντικαθιστάς πάλι, ο κλειδαράς μουρμούρισε καθώς δούλευε. «Σίγουρα σας αρέσει να κρατάτε τα πράγματα συναρπαστικά». Μέσα σε λίγα λεπτά, η πόρτα ήταν ανοιχτή και είχα βάλει μια ολοκαίνουρια κλειδαριά, αλλά τη στιγμή που μπήκα μέσα, πάγωσα. Όλες οι οικογενειακές φωτογραφίες μου με τον Γουόλτερ και την Ελίζα έλειπαν από τους τοίχους, τα ρούχα μου έλειπαν από την ντουλάπα, τα είδη υγιεινής μου έλειπαν από το μπάνιο. Ακόμα και τα μικρά χειροποίητα διακοσμητικά που είχα τοποθετήσει στο ράφι έλειπαν, ήταν σαν να μην είχα υπάρξει ποτέ σε αυτό το σπίτι. Στεκόμουν στο κατόφλι της πόρτας ζαλισμένη, μέχρι που άκουσα μια φωνή πίσω μου. «Γιατί είναι ανοιχτή η πόρτα, μήπως κάποιος μπήκε μέσα?» Γύρισα, ήταν η Ντάρλα Μπουν που κουβαλούσε σακούλες με ψώνια. Η ίδια Ντάρλα που είχε αναφέρει η Ελίζα, αυτή που υποτίθεται ότι με αντικαθιστούσε. Δεν ήξερα τι μήνυμα είχε στείλει, αλλά δεν άργησε να έρθει ο Γουόλτερ και η Ελίζα να επιστρέψουν βιαστικά στο σπίτι. Τη στιγμή που ο Γουόλτερ με είδε, έβγαλε ένα ψυχρό, σαρκαστικό ρουθούνισμα. «Τελικά θυμήθηκες πως να γυρίσεις σπίτι? Δεν σου είπα ότι αν φύγεις, μην κάνεις τον κόπο να γυρίσεις πίσω? Δεν είσαι ευπρόσδεκτος εδώ?» Ήμουν έτοιμη να αντιδράσω, όταν η Ελίζα με τράβηξε γρήγορα στην κουζίνα. «Μαμά, πού ήσουν?» ψιθύρισε απότομα. «Δεν έχεις ιδέα πόσο χαοτικά ήταν τα πράγματα χωρίς εσένα. Χωρίς γεύματα, χωρίς κανένα να πάει τα παιδιά στο σχολείο. Το σπίτι είναι χάλια». Και τη στιγμή που έφυγες, η Ντάρλα μπήκε κατευθείαν μέσα. Πρακτικά σε αντικατέστησε, με κοίταξε, με μάτια γεμάτα διακριτική μομφή. «Μαμά, σου λέω, η Ντάρλα ξέρει ακριβώς πώς να γίνει αρεστή στον μπαμπά. Καλύτερα να προσέχεις». Απομάκρυνα το χέρι μου από το δικό της και κοίταξα στο σαλόνι, όπου η Ντάρλα τακτοποιούσε τα λουλούδια σαν να της ανήκε ο χώρος. Ο Γουόλτερ μπήκε αμέσως ανάμεσά μας, προστατεύοντας προστατευτικά την Ντάρλα. «Τι κοιτάς? Αν δεν υπήρχε η Ντάρλα, αυτό το σπίτι θα είχε διαλυθεί. Εσύ φταίς για όλα αυτά». Το έσκασε σκεπτόμενος μόνο τον εαυτό σου, αφήνοντάς μας πίσω. Δεν είχαμε άλλη επιλογή από το να βασιστούμε σε εκείνη. Μετά άλλαξε τον τόνο του, με τα μάτια του να στενεύουν. «Ήρις, δεν είπες ότι ήθελες διαζύγιο? Τότε τι στο διάολο κάνεις εδώ πίσω?» Έδωσα ένα κρύο, αργό χαμόγελο. Γύρισα πίσω για να πάρω αυτό που μου ανήκει. «Μην ξεχνάς, Walter. Αυτό το σπίτι ανήκει σε μένα. Όχι σε σένα». Η Ντάρλα πάγωσε, το πρόσωπο της κλήρινε από σοκ. «Τι?» Ξεσπάθωσε. «Walter, δεν είπες ότι αυτό το σπίτι είναι δικό σου?» Το πρόσωπο του Walter έγινε σταχτή. Το στόμα του άνοιγε και έκλεινε, αλλά δεν έβγαινε λέξη. Έβγαλα ήρεμα το συμβόλαιο από την τσάντα μου και της το έδωσα. «Ορίστε, Ντάρλα. Δες και μόνο σου ποιανού το όνομα είναι πάνω στο σπίτι». Πήρε το έγγραφο,
Το κοίταξε και σιώπησε, μετά από μια σύντομη παύση, γύρισε και βγήκε έξω χωρίς να πει άλλη λέξη. Ούτε μια ματιά στον Walter. Το πρόσωπό του κοκκίνησε βαθιά βυσσινή. Έξαλλος, κλώτσισε τον καναπέ και έστειλε τα πάντα στο τραπεζάκι του καφέ να πέσουν στο πάτωμα. Ωραία, Άιρις, κέρδισες. Πικρόχολη, αχάριστη γριά στρίγγλα. Σε χωρίζω, δεν κουνήθηκα. Τέλεια. Αυτό ακριβώς θέλω. Η Ελίζα ξαφνιασμένη και πανικόβλητη, έσπευσε να μας σταματήσει. Μαμά, είσαι 65 χρονών, αν πάρεις διαζύγιο τώρα, θα γίνεις ανέκδοτο για όλους. Και εκτός αυτού. Τίποτα δεν συνέβη στην πραγματικότητα ανάμεσα στον μπαμπά και την Ντάρλα. Παρεξήγησε τη σχέση τους. Την έφερε εδώ μόνο και μόνο για να σε προκαλέσει. Ο μπαμπάς ακόμα νοιάζεται για σένα, απλά κατάπιε την περηφάνεια σου και ζήτα συγγνώμη. Ας επιστρέψουμε στο φυσιολογικό, τράβηξα το χέρι μου μακριά της, με το βλέμμα μου κοφτερό σαν λεπίδα. Ελάιζα, ήξερες ότι οι κλειδαριές στο σπίτι άλλαξαν, ήξερες ότι τα οικογενειακά μας πορτρέτα αφαιρέθηκαν και πετάχτηκαν στα σκουπίδια, ήξερες ότι όλα όσα μου ανήκαν πετάχτηκαν από τον πατέρα σου, η φωνή μου ήταν παγωμένη, κάθε λέξη σκόπιμη και σκληρή σαν πέτρα. Ελίζα, σε μεγάλωσα για 30 χρόνια. Και έτσι μου το ξεπληρώνεις με σιωπή και προδοσία, είδες όλα όσα έκανε και δεν είπες τίποτα. Και τώρα θέλεις να ζητήσω συγγνώμη. Ωραία, τότε άκου αυτό δυνατά και καθαρά. Δεν παίρνω μόνο διαζύγιο από τον πατέρα σου. Από σήμερα, κόβω τους δεσμούς και με σένα, την επόμενη μέρα. Συνάντησα τον Walter στο δικηγορικό γραφείο για να υπογράψω τα χαρτιά του διαζυγίου. Καθόταν εκεί με πέτρινη σιωπή, σκυθροπός και πικραμένος, αρνούμενος να με κοιτάξει, τον κοίταξα κατευθείαν και τον ρώτησα, τι συμβαίνει. Έχεις δεύτερες σκέψεις να χάσεις την αμόρφωτη γριά που κοροϊδεύεις όλα αυτά τα χρόνια. Έλα τώρα, Walter. Αν σου έχει μείνει καθόλου αξιοπρέπεια, σταμάτα να το παίζεις σκληρός. Ήθελες διαζύγιο, τότε υπέγραψε. Το πρόσωπό του έγινε κατακόκκινο, με το σαγόνι σφιγμένο από οργή. Ωραία. Θα το υπογράψω αμέσως. Η Ελίζα στάθηκε κοντά του, προσπαθώντας να τον τραβήξει πίσω για να τον σταματήσει. Αλλά αυτή τη φορά, όσο και αν την παρακαλούσε, δεν μπορούσε να τον συγκρατήσει. Αφού υπογράψαμε τα χαρτιά, υποβάλαμε την αίτηση διαζυγίου στο Δημαρχείο, αλλά ο υπάλληλος μας ενημέρωσε ότι θα έπρεπε να περιμένουμε ακόμα ένα μήνα για να οριστικοποιηθεί η διαδικασία. Μόνο μετά την έγκριση του δικαστηρίου θα ήταν επίσημο, καθώς άκουγα αυτά τα λόγια. Μετρούσα ήδη τις μέρες στο μυαλό μου, ανυπομονώντας να τελειώσει. Ο Walter, από την άλλη πλευρά, εξακολουθούσε να φοράει εκείνο το αλαζονικό χαμόγελο, χλευάζοντας καθώς βγαίναμε έξω. Ήρις, καλύτερα να μην το μετανιώσεις. Μόλις χωρίσετε, τι θα έχετε, κανένα εισόδημα, τίποτα εκτός από τις αξιολύπητες μικρές σου οικονομίες. Αν δεν ήμουν εγώ που συντηρούσα την οικογένεια όλα αυτά τα χρόνια, θα είχες πεινάσει. Θυμήσου τα λόγια μου. Θα με παρακαλάς να σε πάρω πίσω σε λιγότερο από ένα μήνα. Δεν είπα λέξη. Αλλά ο υπάλληλος πίσω από το γραφείο δεν μπόρεσε να μην γελάσει. Ουάου, αληθινό δράμα με πικρόχολο πρώην σύζυγο, κυρία μου, συγχαρητήρια. Είστε επιτέλους ελεύθεροι. Χαμογέλασα κι εγώ, ήρεμη και σίγουρη. Σας ευχαριστώ. Ο Walter έφυγε με μανία, χτυπώντας την πόρτα πίσω του, εγώ απομακρύνθηκα προς την άλλη κατεύθυνση. Στέλνοντας τις φρεσκοτραβηγμένες φωτογραφίες του παλιού σπιτιού στο Μεσίτι. Αυτό το μικρό μέρος στο κέντρο της πόλης άξιζε τώρα κοντά στα $600,000. Δεν δίστασα, είπα στο Μεσίτι, μπορείτε να μειώσετε λίγο την τιμή, αν χρειαστεί. Απλά θέλω μια γρήγορη πώληση. Πρόσθεσα και μια σημείωση. Τυπικά, το σπίτι είναι δικό μου, αλλά ο πρώην σύζυγός μου και οι άνθρωποι του είναι ακόμα μέσα. Μπορεί να μην είναι και το πιο εύκολο να το αδειάσω. Ο πράκτορας δεν επηρεάστηκε. Μην ανησυχείτε. Έχουμε αντιμετωπίσει τέτοιου είδους καταστάσεις πολλές φορές. Αν η τιμή είναι σωστή, οι αγοραστές μπορούν να χειριστούν τα πάντα. Σίγουρα, λίγες μέρες αργότερα, ο πράκτορας μου έστειλε μήνυμα. Κάποιος ενδιαφερόταν. Ακόμα καλύτερα. Συγκεκριμένα, μου βρήκαν έναν αγοραστή που είχε εμπειρία στο χειρισμό προβληματικών ενοικιαστών. Όταν τον συνάντησα, κατάλαβα τι εννοούσε. Ο άντρας ήταν τεράστιος, με φαρδείς ώμους. Τατουάζ που έτρεχαν στα δύο χέρια και στην πλάτη του. Με το ζόρι έφτανα στο στήθος του. Η φωνή του ήταν γκριζοποιή αλλά άμεση. «Κυρία μου, άκουσα για την κατάστασή σας. Μην ανησυχείτε.
Μόλις αυτό το μέρος γίνει δικό μου, θα φροντίσω αυτοί οι άνθρωποι να φύγουν γρήγορα. Δεν μπορούσα να μην γελάσω. Φαινόταν τραχής, αλλά μου άρεσε η ευθύτητά του. Υπογράψαμε γρήγορα το συμβόλαιο, ο Γουόλτερ πρέπει να το έμαθε μέσω του πρακτορείου, γιατί τότε άρχισαν τα τηλεφωνήματα. Δεν απάντησα σε κανένα. Γιατί δεν μπλόκαρα τον αριθμό του, επειδή ήθελα να χάσει το μυαλό του, ήθελα να συνεχίσει να τηλεφωνεί μέχρι να του σφίξουν τα δάχτυλα, γνωρίζοντας ότι δεν θα έπαιρνε ποτέ απάντηση. Και μόνο που φανταζόμουν το πρόσωπό του στραβωμένο από την απογοήτευση ήταν αρκετή ικανοποίηση. Μετά άρχισε να τηλεφωνεί και η Ελίζα, την αγνόησα το ίδιο. Τελικά άλλαξαν σε μηνύματα, τα μηνύματα του Walter ήρθαν σαν πλημμύρα. Ήρις, πούλησες έκτη αλήθεια το σπίτι, πού στο διάολο υποτίθεται ότι θα μείνω, σε προειδοποιώ. Ακόμα και αν το πουλήσεις, δεν πρόκειται να φύγω. Θα μείνω εδώ αν χρειαστεί. Σήκωσε το αναθεματισμένο τηλέφωνο, αν δεν το κάνεις, δεν μπορώ να σου υποσχεθώ τι θα κάνω. Ποιος στο διάολο είναι αυτός ο αγοραστής, έφερε κόσμο για να μας πετάξει έξω. Θα καλέσω τους μπάτσους. Ήρις, σου το λέω τώρα. Είμαι με την Ντάρλα. Είναι πολύ αργά για να γυρίσεις πίσω, μετά ήρθαν τα μηνύματα της Ελίζας. Μαμά, αλήθεια πούλησες το σπίτι, τι θα γίνει με μένα και τα παιδιά, μαμά, σε παρακαλώ μη με αγνοείς. Ξέρω ότι έκανα λάθος. Η Τζούναπαρ και η Μέιζι ρωτάνε συνέχεια πότε θα γυρίσεις σπίτι, μαμά, αν γυρίσεις, θα κάνω τον μπαμπά να σου ζητήσει συγγνώμη από κοντά. Ορκίζομαι ότι δεν θα αφήσω την Ντάρλα να ξαναπατήσει το πόδι της στο σπίτι. Είσαι η μόνη μαμά που έχω. Τώρα το μετανιώνεις, πολύ αργά, η αλήθεια είναι ότι πάντα ήξερα ότι η Ελίζα μπορούσε να ξεχωρίσει το σωστό από το λάθος. Απλά δεν είχε το θάρρος να το αντιμετωπίσει. Ήξερε ότι ο Γουόλτερ κρατούσε τα οικονομικά ενία της οικογένειας. Για εκείνη. Ήταν ο στυλοβάτης του σπιτιού, όσο λάθος κι αν έκανε, όλη η οικογένεια έπρεπε να περιστρέφεται γύρω του. Εγώ. Ήμουν απλά η απλήρωτη οικονόμος. Ο επιστάτης. Η βοήθεια. Ποιος νοιάζεται αν η βοήθεια αισθάνεται πληγωμένη, μόνο τώρα, όταν συνειδητοποίησε ότι μιλούσα σοβαρά για το διαζύγιο, άρχισε να πανικοβάλλεται. Δεν φοβόταν μήπως με χάσει. Φοβόταν ότι η Ντάρλα θα ορμούσε και θα διεκδικούσε τη σύνταξη του Γουόλτερ και όμικρον με τόνο, στη περιουσιακό στοιχείο του είχε απομείνει, έτσι προσπάθησε να το παίξει μετανοημένη κόρη, ελπίζοντας ότι θα επέστρεφα και θα αποκαθιστούσα την παλιά τάξη. Αλλά δεν απάντησα σε κανένα από τα μηνύματά τους. Τα διάβασα και μετά τα άφησα αδιάβαστα. Μέχρι που το δικαστήριο έστειλε τελικά την επίσημη απόφαση διαζυγίου, εκείνη την ημέρα, έστειλα στο Γουόλτερ ένα μόνο μήνυμα. Ήρθε η ώρα. Σήμερα θα πάμε να παραλάβουμε τη ληξιαρχική πράξη διαζυγίου, μετά από 30 μέρες χώρια, ο Γουόλτερ έμοιαζε με έναν εντελώς διαφορετικό άνθρωπο. Ο άλλοτε σχολαστικός. Καλοντημένος άντρας στεκόταν τώρα μπροστά μου με ένα τσαλακωμένο πουκάμισο. Τα μαλλιά του είχαν γίνει αισθητά πιο γκρίζα, και ακόμη και οι κάλτσες του δεν τέριαζαν. Μία καφέ, μία γκρι, τη στιγμή που με είδε, πάγωσε. Του πήρε μερικά δευτερόλεπτα μέχρι να μουρμουρίσει τελικά, «Ήρις, γιατί δείχνεις τόσο κομψή». Ακριβώς, τις τελευταίες εβδομάδες, είχα αρχίσει να κάνω μαθήματα γιόγκα, να κάνω θεραπείες περιποίησης της επιδερμίδας, να δοκιμάζω ένα νέο χτένισμα, να φοράω καλά προσαρμοσμένα ρούχα. Ποιος λέει ότι η ηλικία σημαίνει ξεθόριασμα, πάμε. Όχι άλλες κουβέντες, είπα ξεκάθαρα. Ο Γουόλτερ δίστασε, με το στόμα του να ανοίγει και να κλείνει πριν μιλήσει τελικά. Ίσως θα έπρεπε να τα ξαναβρούμε, δεν θέλω να το μετανιώσεις. Έριξα μια ματιά στις ατέριαστες κάλτσες του και άφησα ένα κρύο γέλιο. Να το μετανιώσεις, το μόνο πράγμα για το οποίο μετανιώνω είναι ότι δεν σε άφησα νωρίτερα. Γουόλτερ, μη με κάνεις να χάσω ακόμα περισσότερο σεβασμό για σένα. Και κάπως έτσι. Λάβαμε τα επίσημα χαρτιά του διαζυγίου μας, το σπίτι ήταν δικό μου. Ήταν ιδιοκτησία μου πριν από το γάμο, οπότε το κράτησα εξ ολοκλήρου. Όσο για τα κοινά περιουσιακά στοιχεία, δεν υπήρχαν σχεδόν καθόλου. Μοιραστήκαμε ένα μικρό ποσό αποταμιεύσεων, ο καθένας μας πήρε λιγότερα από $10,000, όταν οριστικοποιήθηκε η γραφειοκρατία, το φως του ήλιου έμπαινε από το παράθυρο και προσγειωνόταν ζεστά στους ώμους μου. Ένιωσα σαν να μου απονεμήθηκε μετάλλιο ελευθερίας. Ο Γουόλτερ είχε σκυμμένο το κεφάλι του, με την έκφρασή του δυσανάγνωστη, δεν του χάρισα άλλη ματιά. Αυτός και η Ελίζα πίστευαν ότι χωρίς αυτούς, χωρίς οικονομική υποστήριξη, θα κατέρεα και θα επέστρεφα σειρώμενη. Αυτό που δεν ήξεραν,
τώρα έβγαζα περισσότερα χρήματα από όμικρον με τόνο, τι οι δυο τους μαζί. Όλα ξεκίνησαν κατά τη διάρκεια εκείνου του ταξιδιού με την ώρα, όταν πέσαμε πάνω σε μια πρόκληση για παραστάσεις στο δρόμο. Ένας νεαρός άνδρας με ένα μικρόφωνο φώναζε στο πλήθος: «Θέλει κανείς να πηδήξει και να τελειώσει τους στίχους. Με κάθε σωστό τραγούδι κερδίζετε $100. Πριν προλάβω να αντιδράσω, η Νόρα με έσπρωξε μπροστά. Γιώτα σίγμα, μην ξεχνάς ότι ήσουν η χρυσή φωνή της πόλης μας τότε», ο νεαρός χαμογέλασε και μου έδωσε το μικρόφωνο. «Εντάξει, κυρία μου, ας δούμε τι έχετε. Τελειώστε τους στίχους και κερδίστε μερικά χρήματα». Άρχισε να τραγουδάει. Στην αρχή φοβήθηκα ότι είχα πετρώσει. Χωρίς να χάσω ούτε λεπτό, ακολούθησα, συνέχισα να σκέφτομαι ότι δεν θα μπορούσα ποτέ να ζήσω χωρίς εσένα στο πλευρό μου. Τα μάτια του έλαμψαν. «Ουαού, το ξέρεις αυτό». Συνέχισε. Αλλά μετά πέρασα τόσες πολλές νύχτες σκεπτόμενος πως με έκανες λάθος. Τελείωσα ομαλά, και έγινα δυνατός και έμαθα πως να τα πηγαίνω καλά. Μέχρι τώρα, ο κόσμος είχε μαζευτεί, μουρμουρίζοντας με θαυμασμό. Ο νεαρός ήταν ενθουσιασμένος. «Θεέ μου, κυρία μου, είστε καταπληκτικοί. Πρέπει να κυκλοφορήσετε ένα άλμπουμ». Δεν ήταν η πρώτη φορά που κάποιος μου το έλεγε αυτό, όταν ήμουν νεότερη. Οι άνθρωποι συνήθιζαν να συγχαίρουν τη φωνή μου συνέχεια. Ακόμα θυμάμαι μια συγκεκριμένη βραδιά μετά από μια τοπική κοινοτική παράσταση. Ένας άντρας με πλησίασε και μου συστήθηκε ως ανιχνευτής ταλέντων, είπε ότι είχα δυνατότητες και ότι έπρεπε να περάσω από ακρόαση, να ακολουθήσω καριέρα στη μουσική. Η Ήρις, μου είχε πει, η φωνή σου είναι δυνατή. Ανήκεις στη σκηνή. Μπήκα στον πειρασμό. Εκείνο το βράδυ πήγα σπίτι και το είπα στον Walter. Το πρόσωπό του σκοτείνιασε αμέσως, ξέσπασε. Οι γυναίκες που κυνηγούν τέτοιου είδους ζωή δεν είναι ποτέ αξιοσέβαστες. Αν το σκεφτείς έστω και λίγο, θα σε χωρίσω. Έτσι κατάπια τα όνειρά μου και άφησε την ευκαιρία να μου ξεφύγει. Ακόμα θυμάμαι τον τρόπο που με κοίταξε ο ανιχνευτής ταλέντων πριν φύγει. Τα μάτια του γεμάτα λύπη και απογοήτευση, αλλά η μοίρα είναι αστεία, έτσι δεν είναι. Δεκαετίες αργότερα, κρατούσα πάλι ένα μικρόφωνο. Το πλήθος γύρω μου είχε μεγαλώσει. Συνέχισα να τραγουδάω. Θα επιβιώσω. Όσο ξέρω να αγαπώ. Ξέρω ότι θα μείνω ζωντανή, το χειροκρότημα έπνιξε τη μουσική υπόκρουση. Γιατί αυτό δεν ήταν απλά ένα τραγούδι. Ήταν ο ήχος της αναγέννησής μου. Καθώς στεκόμουν εκεί, ένιωθα σαν να είχα γίνει ξανά εκείνη η νεαρή γυναίκα. Εκείνη που δεν είχε χτυπηθεί από το καθήκον, αυτή που δεν είχε παγιδευτεί σε έναν ασφικτικό γάμο. Αυτή που είχε ακόμα όνειρα, είχε ακόμα φωτιά. Αυτή που ήταν επιτέλους ελεύθερη. Εκείνη τη μέρα έχασα το μέτρημα για το πόσα τραγούδια τραγούδισα, μέχρι το τέλος, ο λαιμός μου ένιωθε σαν να είχε πάρει φωτιά. Μετά την παράσταση, ο νεαρός με πλησίασε. «Κυρία μου», με ρώτησε, «θα σας ενδιέφερε να συμμετέχετε τακτικά στο συγκρότημά μας? Έχω ένα μπαρ και θα θέλαμε πολύ να τραγουδάτε μερικά τραγούδια κάθε βράδυ. Θα σας πληρώνουμε μηνιαίως». Χαμογέλασα. «Γιατί όχι, ας το δοκιμάσουμε». Πριν από 30 χρόνια, ήμουν εγκλωβισμένη ανάμεσα στην κουζίνα και το βάρος του καθήκοντος. Αλυσοδεμένη σε μια οικογένεια που δεν με έβλεπε ποτέ. Τώρα στεκόμουν επιτέλους σε μια σκηνή που μου ανήκε. Από εκείνη την ημέρα και μετά, έγινα τακτική καλλιτέχνης στο μπαρ, τραγουδώντας, συζητώντας, λέγοντας ιστορίες. Μέσα σε ένα μήνα, οι δουλειές είχαν πάρει σημαντική άνοδο. Οι άνθρωποι άρχισαν να έρχονται μόνο και μόνο για να με ακούσουν να τραγουδάω, παρασυρώμενοι από τις ιστορίες που έλεγα ανάμεσα στα τραγούδια, και έλαβα την πρώτη μου επιταγή, $6,000. Στην αρχή, ήθελα να αρνηθώ. Μου φάνηκε υπερβολικό. Αλλά ο Λούκας, ο νεαρός από την παράσταση στο δρόμο, είπε απλά, «Ήρις, αυτό είναι μόνο η αρχή. Η αξία που φέρνεις αξίζει πολύ περισσότερο». Νόμιζα ότι η σχέση μου με τον Walter είχε επιτέλους τελειώσει. Καθαρίσαμε. Αλλά τότε έπεσε στα χέρια του ένα βίντεο με εμένα να τραγουδάω, που είχε αναρτηθεί από έναν θαυμαστή μου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και κάπως έτσι. Το τηλεφώνημα ξεκίνησε. Μηνύματα στον τηλεφωνητή το ένα μετά το άλλο, δεν απάντησα σε κανένα. Η Ελίζα άρχισε να στέλνει και αυτή μηνύματα. Τελικά, έβαλε ακόμη και την Τζούναπαρ και τη Μέιζι να στείλουν φωνητικά μηνύματα. «Γιαγιά, μου λείπεις πολύ. Δεν θα γυρίσεις για μένα, γιαγιά, είμαι η Μέισι. Πότε θα επιστρέψεις, θέλω πραγματικά να σε δω». Ακολούθησε το μήνυμα της Ελίζας.
Μαμά, ξέρω ότι είσαι αναστατωμένη με εμένα και τον μπαμπά. Αλλά σε παρακαλώ μην ξεσπάς τα κορίτσια. Τα μεγάλωσες μόνη σου, έτσι συμφώνησα να τις δω, αλλά υπό έναν όρο, ο Γουόλτερ δεν μπορούσε να το μάθει. Η Ελίζα συμφώνησε αμέσως. Συναντηθήκαμε σε ένα Λούνα Πάρκ. Η Τζούναπαρ και η Μέιζι γελούσαν στο καρουζέλ, τα πρόσωπά τους έλαμπαν από χαρά, στεκόμουν κοντά τους, παρακολουθώντας τα ανέμελα χαμόγελά τους και ένιωσα την καρδιά μου να μαλακώνει. Η Ελίζα κάθισε δίπλα μου και μίλησε με χαμηλή φωνή. «Μαμά, μπορείς να με συγχωρέσεις, από τότε που έφυγες. Συνειδητοποίησα πόσα πολλά έκανες για αυτή την οικογένεια, το πρωινό δεν φτιάχνεται μόνο του. Τα πατώματα δεν καθαρίζονται μόνα τους. Η εργασία στο σπίτι δεν διδάσκεται μόνη της. Λυπάμαι. Πραγματικά». Έμεινα σιωπηλός για μια στιγμή και μετά ρώτησα ήρεμα, «Και ο πατέρας σου?» «Κοίταξε κάτω. Αν δεν θέλεις να τον βλέπεις, θα μετακομίσουμε. Σου υπόσχομαι ότι δεν θα εμφανιστεί». Αλλά εγώ ήξερα ήδη την αλήθεια. Όταν η Ελίζα πίστευε ότι ο πατέρας της ήλεγχε τα χρήματα, δεν δίσταζε να πάρει το μέρος του, έκανε τα στραβά μάτια σε όλα όσα υπέφερα. Αλλά τώρα που είχα χρήματα, τώρα που είχα δύναμη, ξαφνικά με θυμήθηκε. Ξαφνικά ήταν πρόθυμη να γυρίσει την πλάτη στον πατέρα της για να με κρατήσει κοντά της. Χαμογέλασα αχνά και κούνησα το κεφάλι μου. «Ελίζα, θα σου στέλνω χρήματα κάθε μήνα, αλλά υπό έναν όρο. Θα χρησιμοποιηθούν μόνο για την Τζούνιπερ και τη Μέιση. Και πρέπει να μπορώ να τις βλέπω όποτε θέλω», έκανε μια παύση για μια στιγμή, ευνηδιασμένος. Στη συνέχεια ρώτησε γρήγορα, «Μαμά, γιατί δεν μετακομίζεις μαζί μας?» Χαμογέλασα ξανά και κούνησα το κεφάλι μου. «Όχι, είμαι εντάξει. Μου αρέσει η ζωή μου τώρα. Το να ζω μόνη μου ταιριάζει». Μπορούσα να καταλάβω ότι δεν της άρεσαν οι όροι, αλλά δεν ήταν ηλίθια. Ήξερε να αρνείται και δεν θα έπαιρνε τίποτα απολύτως. Στο τέλος έγνεψε. Και η δημοτικότητά μου συνέχισε να αυξάνεται. Ο Λούκας, αυτός ο νεαρός, με πλήρωνε σαν ρολόι κάθε μήνα. Ποτέ δεν άργησε, ούτε μια φορά. Ακόμα καλύτερα, περνούσε τις γιορτές με λουλούδια και προσεγμένα δώρα. Με κάθε νέα εποχή, η Νόρα και εγώ ξεκινούσαμε για ένα νέο ταξίδι, δεν μας ένοιαζε πλέον η τιμή. Επιλέγαμε μόνο τα καλύτερα, τα πιο πολυτελή ταξίδια. Η Νόρα γελούσε και έλεγε, «Ο καλύτερος μου φίλος είναι επιτέλους αρκετά πλούσιος για να με κακομάθει». Ταξιδεύαμε μέσα από βουνά και ποτάμια, γελώντας σε όλη τη διαδρομή. Για μια φορά, η ζωή επιτέλους ένιωθε ευγενική μαζί μου, την επόμενη φορά που άκουσα για τον Γουόλτερ. Ήταν μέσω της Ελίζα. Μου είπε ότι τελικά παντρεύτηκε την Ντάρλα. Δεν είχε πια το σπίτι, αλλά κατάφερνε να τα βγάζει πέρα με τη σύνταξή του. Αυτό που δεν περίμενε ήταν ότι η Ντάρλα είχε πνιγεί στα χρέη. Λίγο καιρό μετά το γάμο, οι εισπράκτορες χρέους άρχισαν να τηλεφωνούν απευθείας στον Γουόλτερ. Εξάντλησε τις οικονομίες του προσπαθώντας να τα ξεπληρώσει και κατά τη διάρκεια ενός πανικού μια μέρα γλίστρισε και έσπασε το δεξί του πόδι. Και η Ντάρλα, ενώ ήταν ακόμα στο νοσοκομείο, μάζεψε τα πράγματά της και εξαφανίστηκε. Δεν ξανακοίταξε ποτέ πίσω. Μετά το εξιτήριό του, ο Γουόλτερ έμεινε ολομόναχος, τηλεφώνησε στην Ελίζα και την παρακάλεσε να τον φροντίσει. Αλλά αυτή τη φορά η Ελίζα είπε όχι. Στάθηκε μπροστά μου και μου είπε αποφασιστικά, «Μαμά, στέκομαι δίπλα σου. Πάντα». Δεν είπα λέξη, απλώς έδωσα ένα κουτί σοκολατάκια στη Τζούναπαρ και τη Μέιζι, οι οποίες με κοίταξαν και ξέσπασαν σε χαρούμενα γέλια. Έτσι είναι η ζωή μερικές φορές. Πάνω που νομίζεις ότι η ιστορία έχει τελειώσει. Ένα άλλο κεφάλαιο αρχίζει αθόρυβα, συνέχισα να τραγουδάω στο μπαρ κάθε βράδυ. Παλιά τραγούδια, νέα τραγούδια. Κάποιοι ακροατές μου είπαν ότι η φωνή μου τους θύμιζε τις κουζίνες των παιδικών τους χρόνων. Το φως του ήλιου στο περβάζι του παραθύρου, τη μητέρα τους να σιγοτραγουδάει πάνω από τη σόμπα, άλλοι έλεγαν ότι είχαν έρθει μόνο για ένα ποτό, αλλά έμειναν λόγω των τραγουδιών και των ιστοριών μου. Συνειδητοποίησα ότι αυτό μπορεί να είναι το πιο όμορφο κομμάτι της ζωής. Δεν χρειάζεται να μετακινήσεις βουνά για να κάνεις τη διαφορά, πρέπει απλώς να ζεις με ειλικρίνεια και αυτό είναι αρκετό για να φέρεις φως στους άλλους. Σύντομα με καλούσαν σε εκδηλώσεις της τοπικής κοινότητας. Ακόμα και ο τοπικός τηλεοπτικός σταθμός με προσέγγισε ζητώντας να παρουσιάσει την ιστορία μου, από νοικοκυρά σε τραγουδίστρια, ο τίτλος τους έγραφε. Αποστασιοποιήθηκα. Δεν ήμουν η έμπνευση κανενός. Ήμουν απλώς μια γυναίκα που πήρε επιτέλους τη ζωή της πίσω, μερικές φορές η Ελίζα έφερνε τα κορίτσια να με επισκεφτούν.
Η Τζούναπαρ με βοηθούσε να τακτοποιήσω τον κήπο, ενώ η Μέιζι τσιμπολογούσε ηλιόσπορους και με παρακαλούσε να τραγουδήσω. «Νάνα, τραγούδα πάλι αυτό το τραγούδι». Η δυνατή γυναίκα κέρδισε. Εννοούσε ότι θα επιβιώσω, χαμογέλασα, καθάρισα το λαιμό μου και άρχισα να τραγουδάω. Τραγούδησαν μαζί μου, οι φωνές τους αντιχούσαν στο μικρό μου σαλόνι, γεμίζοντάς το με ζεστασιά και γέλιο. Η Νόρα εξακολουθούσε να με επισκέπτεται συχνά, καθόμασταν στο μπαλκόνι πίνοντας τσάι και σχεδιάζοντας την επόμενη περιπέτειά μας. Πού θα πάμε μετά, Γερμανία, Ελβετία? Ένα οδικό ταξίδι στην Αμερική. Χαμογέλασα και είπα, οπουδήποτε, αρκεί να μην είναι δρόμος προς τα πίσω. Γέλασε, εσύ, φίλε μου, είσαι ένας θρύλος τώρα. Κούνησα απαλά το κεφάλι μου και είπα, όχι θρύλος. Απλά ελεύθερος, λατρεύω τη ζωή που έχω τώρα. Λατρεύω να ξυπνάω χωρίς να περπατάω στις μύτες των ποδιών μου γύρω από τη διάθεση κάποιου άλλου. Λατρεύω να ζω χωρίς να φοβάμαι ότι τα όνειρά μου θα χλευαστούν, θα πνιγούν ή θα απορριφθούν. Άρχισα ακόμη και να γράφω, να βάζω την ιστορία μου σε ένα βιβλίο για τις γυναίκες που εξακολουθούν να αγωνίζονται στη σιωπή. Για εκείνες που όπως εγώ κάποτε ήμουν παγιδευμένοι από το γάμο, τις οικογενειακές υποχρεώσεις. Για να τους πω ότι μπορείτε να ξεκινήσετε ξανά. Τα 60 δεν είναι το τέλος. Είναι η στιγμή που η ζωή αρχίζει να ανθίζει ξανά. Ονομάζομαι Iris Evans, 60 ετών, χωρισμένη, τραγουδίστρια, μια γυναίκα που βγάζει τα δικά της χρήματα, μια γυναίκα που επέστρεψε επιτέλους στον εαυτό της. Αυτό το όνομα, αυτή τη ζωή, μόλις τώρα έμαθα να την εκτιμώ, λίγο φως διαχέεται μέσα από το παράθυρο. Ένα αεράκι σηκώνει την κουρτίνα. Παίρνω το μικρόφωνο έτοιμη να ξεκινήσω τη βραδινή παράσταση. Γεια σε όλους. Είμαι η Iris. Ας τραγουδήσουμε κάτι όμορφο σήμερα. Η ζωή συνεχίζεται, αλλά εγώ δεν είμαι πια η ίδια.